Αυτό είναι το πιο τραγικό λάθος όταν βάζεις αντιλιακό με χρώμα, που νομίζεις ότι με αυτές τις 3 σταγόνες ότι είσαι πραγματικά προστατευμένη. Μπούρδες. Πολύ εύκολες. Κοίτα τώρα ποια είναι η πραγματική ποσότητα που πρέπει να εφαρμόζεις σύμφωνα με τον Οργανισμό Υγείας. Χρειαζόμαστε λοιπόν 2,5 ml. Τον ατελείωτο έχει όμως, έτσι. Και αυτό τώρα πάμε να το εφαρμόσουμε στο πρόσωπο. Και δεν το έχω βγάλει ακόμα όλο, συνεχίζει να έχει μέσα. Αλλά ας ξεκινήσουμε με αυτή την ποσότητα. Ωραίο, Μαγεία. Δεν έχω τελειώσει. Ή το βάζουμε όλο ή όχι. Να δούμε την απόλαυση. Απόλαυση. Με 2,5 ml εδώ, στο πρόσωπο. Ιου. Ή θα είσαι προστατευμένη ή όχι. Γιατί επέλεξε αντιλιακό με χρώμα. Αν δεν δείχνεις έτσι, δεν έχει νόημα. Λυπάμαι. Άρα τι να κάνουμε. Πρώτα βάζουμε ένα αντιλιακό χωρίς χρώμα στην σωστή ποσότητα, στα 2,5 ml, που θα έχει απορροφηθεί και από πάνω βάλουμε ό,τι προϊόν με χρώμα θέλουμε. Δεν έχει νόημα αυτό τώρα που έχουμε κάνει. 1000 φορές να έβαζα μία BB. Να μην πάρουμε Εύη. Εννοείται να βάλεις Εύη. Μπορείς πρώτα Εύη και μετά από πάνω να εφαρμόσεις όποιο προϊόν με χρώμα θέλεις. Κοίτα. Ιου.